Γιατί οι εργοδότες στην Ελλάδα δεν βρίσκουν προσωπικό? Σύμφωνα με έρευνα που διάβασα πρόσφατα, 8 στους 10 εργοδότες στην Ελλάδα δηλώνουν ότι αδυνατούν να βρουν προσωπικό. Πρώτος παράγοντας που συμβάλλει σε αυτό είναι οι χαμηλές αμοιβές και η έλλειψη παροχών για το προσωπικό. Και όχι, το ευχάριστο περιβάλλον εργασίας δεν είναι παροχή. Ούτε να έχεις ασφαλισμένο τον εργαζόμενο στο ΙΚΑ είναι παροχή. Δεύτερος παράγοντας που συμβάλλει σε αυτό είναι η κακή φήμη του εργοδότη. Ναι, κύριε εργοδότη, θυμάσαι τον Κωστάκη που είχες απλήρωτο 2 μήνες, δεν του πλήρωνες υπερορίες και του κόλλαγες μισά ένσημα? Μάντεψε τι έγινε. Το έχει μάθει η ευρύτερη περιοχή για τη συμπεριφορά σου και ο Κωστάκης σου έγραψε 2 αρνητικές κριτικές στα job boards όπως το Indeed και το Glassdoor. Τώρα καταλαβαίνεις γιατί δεν βρίσκεις προσωπικό. Ένας τρίτος παράγοντας που συμβάλλει σε αυτό είναι η έλλειψη ευέλικτων μορφών εργασίας. Σύμφωνα με έρευνα του Craner, η Ελλάδα βρίσκεται πολύ πίσω σε σχέση με τις δυτικές χώρες όσον αφορά την προσφορά ευέλικτων μορφών εργασίας. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αποκλείεται από την αγορά εργασίας ένα παραγωγικό και ικανό ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο έχει υποχρεώσεις φροντίδας για ηλικιωμένους, τέκνα αλλά και ασθενείς. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μας like και ακολουθήστε μας για να μαθαίνετε περισσότερα tips.